Γεια σας, ονομάζομαι Κέλλη Γεραλή, είμαι στρατιωτικός χειρούργος οδοντίατρος και σήμερα θα μιλήσουμε για την περιοδοντική νόσο. Η περιοδοντική νόσος, γνωστή και ως περιοδοντίτιδα, είναι μια πολύ κοινή φλεγμονώδης πάθηση των περιοδοντικών ιστών, δηλαδή των ιστών που περιβάλλουν και στηρίζουν τα δόντια. Η νόσος αυτή προκαλείται ως φλεγμονώδης αντίδραση του περιοδοντίου. Η δράση των περιοπαθογόνων βακτηρίων λοιπόν εγείρει την φλεγμονώδη αντίδραση των ιστών του περιοδοντίου, η οποία όταν αφαιθεί ανεξέλεγκτη και χωρίς θεραπεία οδηγεί σε μια χρόνια παθολογική κατάσταση με αποτέλεσμα στα πιο προχωρημένα και τελικά στάδια της περιοδοντικής νόσου την πλήρη καταστροφή των περιοδοντικών ιστών και συνεπώς την πλήρη απώλεια της οστικής στήριξης των δοντιών. Γι' αυτό και στα πολύ προχωρημένα στάδια της νόσου παρατηρούμε ακόμα και ακραίες κινητικότητες των δοντιών. Στο αρχικό της στάδιο η νόσος ξεκινάει ως φλεγμονή των ούλων, είναι η γνωστή σε όλους μας ουλίτιδα και στη συνέχεια όταν αφαιθεί χωρίς θεραπεία εξελικτικά προχωράει και επηρεάζει και τα βαθύτερα στρώματα του περιοδοντίου καταλήγοντας και στο περιοδοντικό οστό. Το οστό της γνάθου, μέσα στο οποίο βρίσκονται και υποστηρίζονται από τον περιοδοντικό σύνδεσμο τα δόντια. Γι' αυτό, τα πρώτα εμφανή σημάδια ουλίτιδας δεν πρέπει να μας αφήνουν αδιάφορους. Είναι το προστάδιο της νόσου, είναι αυτά τα οποία θα πρέπει να μας ανησυχήσουν ότι η περιοδοντική νόσος αρχίζει την εμφάνισή της και να αναζητήσουμε ειδική συμβουλή και βοήθεια. Φυσικά, ένας συνεπής ασθενής που κάθε 6 περίπου μήνες έρχεται στον οδοντίατρο για να κάνει τον τακτικό γενικό του έλεγχο και τον καθαρισμό του, την υπερουλική και υπογλυκή αποτρύγωση όπως λέγεται, είναι ένας ασθενής ο οποίος έχει πάρα πολλές πιθανότητες να διαγνωστεί εγκαίρος με τα πρώτα πρώιμα σημάδια της πάθησης, οπότε να έχει και μια καλύτερη πρόγνωση, μια καλύτερη αντιμετώπιση της κατάστασης αυτής πριν αφαιθεί να χρονίσει και να οδηγήσει πια σε ανεξέλεγκτη και μη αντιστρεπτή καταστροφή. Τα συμπτώματα της ουλίτιδας της φλεγμονής δηλαδή των ούλων, είναι ούλα ερυθρά, πιο κόκκινα από την φυσιολογική τους χρειά, ειδηματώδη, δηλαδή πρισμένα, που συχνά αιμορραγούν και σε πιο σοβαρές περιπτώσεις δεν αιμορραγούν απλά κατά το βούρτσισμα, αλλά έχουμε ακόμα και αυτόματες αιμορραγίες. Η ουλίτιδα λοιπόν ως προθάλαμος της περιοδοντίτιδας είναι μια κατάσταση που μπορεί να ακούγεται αθώα, αλλά στην πραγματικότητα είναι αρκετά σοβαρή και δυνητικά θα οδηγήσει ένα πολύ μεγάλο ποσοστό των ασθενών που δεν θα τη θεραπεύσουν σε περιοδοντική νόσο προχωρημένη και πολύ μεγάλης βαρύτητας. Επειδή είπαμε ότι η περιοδοντική νόσος σε κάθε τη στάδιο, από την απλή ουλίτιδα μέχρι και την προχωρημένη γενικευμένη περιοδοντίτιδα, προκαλείται από τη δράση μικροβιακών παραγόντων και συγκεκριμένα από τη μικροβιακή πλάκα, στόχος μας είναι κατά την στοματική υγιεινή και το βούρτσισμα να απομακρύνουμε κατά το δυνατόν περισσότερο και πιο αποτελεσματικά τη μικροβιακή πλάκα. Τη μικροβιακή πλάκα που βρίσκεται όχι μόνο στις ορατές οδοντικές επιφάνειες, αλλά κυρίως εγκλωβίζεται σε έναν μικρό σχισμοειδή χώρο που υπάρχει ανάμεσα στα δόντια και τα ούλα, ο οποίος ονομάζεται ουλοοδοντική σχισμή και ουσιαστικά λειτουργεί σαν μια μικρή τσέπη που εγκλωβίζει υπολείμματα τροφών και μικρόβια. Σε αυτόν το χώρο εγκλωβίζεται ένα πολύ μεγάλο ποσοστό της μικροβιακής πλάκας, η οποία μάλιστα όταν δεν απομακρυνθεί αποτελεσματικά εντός 24 έως 48 ωρών με τα άλατα που υπάρχουν στο σάλιο μετατρέπεται σε πέτρα, τριγεία δηλαδή, και στη συνέχεια δημιουργείται ένας φαύλος κύκλος, η πέτρα εγκλωβίζει ακόμα περισσότερη μικροβιακή πλάκα στην πορώδη δομή της, με αποτέλεσμα σιγά σιγά να αρχίζει μια συσσόρευση μεγάλου μικροβιακού φορτίου και η φλεγμονώδης απάντηση του οργανισμού. Επομένως, στόχος μιας σωστής στοματικής υγιεινής
σε καθημερινή βάση και ενός σωστού και αποτελεσματικού βουρτσίσματος είναι όσο το δυνατόν μεγαλύτερη απομάκρυνση αυτής της μικροβιακής πλάκας ακόμα και από αυτόν τον δύσκολο χώρο της ουλοδοντικής σχισμής, και γι' αυτό δεν επαρκεί μόνο το σωστό βούρτσισμα με την οδοντόβουρτσα, αλλά θα πρέπει το βούρτσισμα να ακολουθείται και να συμπληρώνεται και από τον μεσοδόντιο καθαρισμό, ο οποίος γίνεται με τη χρήση οδοντικού νήματος και σε ορισμένες περιπτώσεις με τα μεσοδόντια βουρτσάκια. Αυτά έχουν την ιδιότητα να μπορέσουν να εισχωρήσουν στον σχισμοειδή χώρο της ουλοδοντικής σχισμής, σε αυτή την πολύ στενή μικρή σχισμή όπου δεν μπορούν να εισχωρήσουν αποτελεσματικά οι ίνες της οδοντόβουρτσας και να απομακρύνουν μηχανικά τα βιοημένια, τη μικροβιακή πλάκα, η οποία στη συνέχεια θα έχει τα επακόλουθα που αναλύσαμε. Να τονίσουμε φυσικά πως η απαραίτητη επίσκεψη στον οδοντίατρο για τον εξαμηνιαίο καθαρισμό επιβάλλεται. Σε αυτήν την περίπτωση του καθαρισμού γίνεται η υπερουλική και η υποουλική απομάκρυνση της μικροβιακής πλάκας των βιοημενίων και φυσικά της τρυγείας, της πέτρας που δεν μπορεί σε καμία περίπτωση μόνος του να απομακρύνει ο ασθενής και η οποία είναι ο βασικότερος προδιαθεσικός παράγοντας για την περαιτέρω συσσόρευση μικροβιακής πλάκας που ευνοεί τη φλεγμονή αυτή. Επομένως, ο οδοντιατρικός καθαρισμός οπωσδήποτε πρέπει να γίνεται τουλάχιστον 2 φορές το χρόνο. Φυσικά από τον γενικό αυτόν κανόνα της εξαμηνιαίας υπερουλικής και υποουλικής αποτρύγωσης, του καθαρισμού δηλαδή όπως είπαμε, εξαιρούνται οι περιοδοντικοί ασθενείς. Για αυτούς καθορίζονται βάσει της βαρύτητας και της έκτασης της νόσου ειδικά διαστήματα επανελέγχου ως μέρος της γενικευμένης περιοδοντικής τους θεραπείας. Επομένως, εκεί θα καθοριστεί από τον οδοντίατρο ή τον ειδικό περιοδοντολόγο συγκεκριμένο πρόγραμμα, συγκεκριμένο σχέδιο θεραπείας, άρα δεν ισχύει ο κανόνας του εξαμήνου, των 2 φορές το χρόνο επανελέγχων και καθαρισμού. Εκεί έχουμε μια άλλη κατάσταση, μια εξατομικευμένη περιοδοντική θεραπεία, η οποία απαιτεί σε πολύ συχνότερα και πιο τακτικά διαστήματα επίσκεψη στον οδοντίατρο για να ακολουθηθούν τα στάδια που πρέπει. Η περιοδοντική νόσος, ανάλογα με την έκτασή της, την βαρύτητα των συμπτωμάτων της και το αν βρίσκεται σε οξεία ή χρόνια φάση, διακρίνεται σε επιμέρους νοσολογικές οντότητες, από αρχόμενη έως προχωρημένη περιοδοντίτιδα, από εντοπισμένη έως γενικευμένη, ενώ υπάρχει ακόμα και η επιθετική περιοδοντίτιδα, η οποία εμφανίζεται περισσότερο σε νεαρά άτομα, χαρακτηρίζεται από ταχεία εξέλιξη και έχει μια συγκεκριμένη κλινική εικόνα και δυσκολότερη αντιμετώπιση φυσικά και πιο φτωχή πρόγνωση. Να σημειώσουμε στο σημείο αυτό ότι φυσικά ο βασικός παράγοντας και γενεσιουργός αιτία της νόσου είναι η παρουσία των περιοπαθογόνων βακτηρίων. Γι' αυτό και ο στόχος είναι όσο δυνατόν καλύτερος έλεγχος των βακτηρίων αυτών. Ωστόσο υπάρχει μία μερίδα ασθενών η οποία παρουσιάζει και γενετικό υπόβαθρο που οδηγεί τους ανθρώπους αυτούς σε μια αυξημένη τάση να εμφανίσουν την νόσο. Υπάρχουν ακόμα συστηματικά νοσήματα όπως ο σακχαρώδης διαβήτης, τα οποία προδιαθέτουν τους ασθενείς και τους καθιστούν πιο ευάλωτους στο να εμφανίσουν την νόσο ή να την εμφανίσουν σε νεαρότερη ηλικία και σε μεγαλύτερη βαρύτητα. Και φυσικά βασικός προδιαθεσικός παράγοντας της νόσου είναι το κάπνισμα, γιατί το κάπνισμα μειώνει την αιματική κυκλοφορία στην περιοχή του περιοδοντίου, με αποτέλεσμα να καθιστά τους περιοδοντικούς ιστούς πιο ευάλωτους στις μικροβιακές επιθέσεις. Κάποια συστηματικά νοσήματα, όπως ο σακχαρώδης διαβήτης που προαναφέραμε, αλλά και αυτοάνοσα νοσήματα, είναι πολλές φορές προδιαθεσικοί παράγοντες για την εμφάνιση περιοδοντικής νόσου. Ωστόσο και η ίδια η περιοδοντική νόσος είναι αιτία
ή μάλλον συνυπάρχουσα αιτία που μπορεί να επιδεινώσει τα συμπτώματα άλλων συστηματικών παθήσεων, μπορεί να συμβάλλει στην εκδήλωση ακόμα και καρδιαγγειακών νοσημάτων, όπως επίσης ασθενειών σαν το Alzheimer, σύμφωνα με τα δεδομένα τελευταίων ερευνών, ενώ ακόμα και καταστάσεις όπως ο προώρος τοκετός ή η γέννηση λιποβαρών νεογνών έχει βρεθεί σε πολύ αξιόπιστες συστηματικές μελέτες ότι συνδέεται με την παρουσία αθεράπευτης περιοδοντικής νόσου. Εν κατακλείδη λοιπόν θα λέγαμε ότι η περιοδοντική νόσος είναι ένας ύπουλος εχθρός της στοματικής μας υγείας, μία πολύ κοινή αιτία στην Ευρώπη, μάλιστα εμφανίζεται στο τουλάχιστον 10% του πληθυσμού και είναι πολύ κοινή και συχνή αιτία απώλειας και μαζικής μάλιστα απώλειας δοντιών. Είναι μία χρόνια φλεγμονώδης κατάσταση η οποία συμβάλλει στη διαρκή παρουσία ενός έντονου μικροβιακού φορτίου στο στόμα μας, το οποίο επηρεάζει ακόμα και τη γενικότερη υγεία μας, άρα δεν θα πρέπει να αδιαφορήσουμε για αυτήν, θα πρέπει να είμαστε πολύ ευαισθητοποιημένοι στο θέμα της περιοδοντικής μας υγείας, να αναζητούμε οδοντιατρική βοήθεια και θεραπεία από τα πρώιμα ακόμα συμπτώματα της νόσου που αφορούν στην φλεγμονή και στην μη φυσιολογική εμφάνιση ή αιμορραγία των ούλων μας, να είμαστε ιδιαίτερα σχολαστικοί και προσεκτικοί για την καθημερινή μας στοματική φροντίδα, να μην παραλείπουμε την χρήση μεσοδόντιου καθαρισμού των δοντιών, είτε με οδοντικό νήμα είτε με μεσοδόντια βουρτσάκια, και φυσικά σε καμία περίπτωση να μην παραλείπουμε την εξαμηνιαία επίσκεψη στον οδοντίατρό μας για τον καθαρισμό μας και τον φυσικά προληπτικό έλεγχο του περιοδοντίου μας, αλλά και γενικότερα της στοματικής μας υγείας.